Γεια σας, το όνομά μου είναι Γιάννης και το gamer tag μου είναι Sambi Spider 67. Άμα θέλετε κάντε με friends στο Xbox Live, σίγουρα θα το δεχτώ. Αυτός ο πούσης που μιλάει τώρα είναι μια παλιόπουστρα που έχει μεγάλα βυζιά και του αρέσει η πουτσα. Κώστα, για πες δυο λογάκια. Όχι, τώρα θα μου πεις. Για πες, ο Φινάκης τα βρήκε με την κοπέλα. Όχι, τι είναι. Το βιντεοσκοπό αυτό, πρόσεξε, θα πεις. Τελικά μετά από πολύ και ψυχοπαίζω αποφάσισα. Μαλάκα, άμα μπει ο Φινάκης Facebook και έχω ανεβάσει το βίντεο, θα του το στείλω. Δεν θα σου ξαναμιλήσει ποτέ. Έλα. Δεν θα σου ξαναμιλήσει ποτέ. Ωραία όμως. Το ξέρω. Ακούς? Κάνεις παρέα με καμιά ώρα στη Μύκονο? Έχει καμιά όμορφη κοπέλα, ξέρεις, καμιά φίλη σου όμορφη είναι? Κώστα. Ωραία, θα μου γνωρίσεις καμία για να γαμίσω, οκ? Ξέρεις ποια σκέφτομαι? Την Άσια. Ξέρεις μωρέ, μια μορφουλά. Τι λες, θα μου κάτσει? Βλάκα, θα μου κάτσει? Γιατί δεν μιλάς ρε μαλάκα, δεν μιλά. Μια ώρα σου λέω. Sorry, δεν το άκουσα. Εντάξει, συγχωρεμένος. Εγώ πιστεύω ότι θα μου κάτσει. Θα δει την κορμάρα μου έτσι να λιάζεται στην παραλία. Θα έρθει και θα μου πει δικό σου είναι αυτό το πουλί και θα της πω άμα θες γίνεται δικό σου. Θα της πω άντε και γαμίσου. Και θα του πει εντάξει. Σιγά μη δεν θέλει ρε. Εντάξει ρε. Εγώ δεν σου έλεγα και προς αλήθεια. Το πιστεύω όχι. Αφού είμαι και λεπούρι εγώ ρε. Ρε πού δεν το δεις. Το βίντεο γιατί το ανεβάσεις? Θα το ανεβάσω. Έλα κάνε. Τι λες ρε μαλάκα, έχω κάνει 8 kills και 0 deaths μέχρι στιγμής. Και μου λες θα το ανεβάσω, πούτσα θα κάνω. Ανέβασε το χωρίς φωνές. Άντε καλά, θα το σκεφτώ. Γιατί ρε, δεν είπες και τίποτα κακό. Τι έλεγε αυτό, δεν ξέρω. Πες αυτό λίγο Facebook. Μαλάκα, παίζει να πάω για Moab, Μίλασα. Α, το πούστη! 8 kills και ένα death. Δεν ξέρεις τι είναι Moab ρε μαλάκα, ηλίθιε. Ποιο γράμμα είναι το μου? Το Moab ρε, στο Modern Warfare είναι 24 kill streak, 0 deaths και παίρνεις, βγάζει βόμβα ρε, σαν νιουκ, σαν μενι νιουκ. Πήγαμε ότι έχεις φίλες, όχι σου λέω δεν παίζω πια. Τι μαλάκας που είσαι ρε, το αγόρασες και δεν παίζεις? Άτε γαμίσου ρε μαλάκα. Πρόβλημα. Ναι, εγώ πρόβλημα ρε, γιατί εγώ τώρα με ποιο θα παίζω? Γιατί να παίζω μόνος μου? Εσύ πήγες και πήρες το πάλι, δεν σου θέλω. Μου φταίς. Η αγορητική σου πάλι. Άντε γαμίσου, με σκοτώσανε. Δεν με νοιάζει, θα έρθεις και θα παίξουμε μαζί, γιατί άμα σε γαμίσω από κόλλο θα κλάνεις αίμα όλο. Ακούς, θα ξαναπαίξει μαλάκα. Εντάξει, θα δούμε. Δεν έχει θα δούμε. Σε γραφώ και αρχή αύριο και δεν έχω διαβάσει τίποτα. Και παίζει κοφροπηγές. Έχεις πρόβλημα? Αφήνω. Όχι, σκάσε μόλι καριόλα. Δεν είσαι η μαμά μου. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Γιατί άμα θυμώσω
fuck me. Ωραία φίλε, είμαι θεός ρε, άκου. Αλλά πέθανα, αλλά δεν πέταζε. Και μπορεί να τρεις με πολυβόρα. Σε μια κατηφόρα. Πολυβόρα, αυτά τέλος πάντων. Και πάω από τείχο σε τείχο όλη την ώρα, αυτή δεν με πετύχει. Σαν το Bruce Lee πήγαινα. Ξέρεις ποιος είναι ο Bruce Lee ρε μαλάκα? Ναι ρε Ο καρατέκας ρε, αυτός ήταν γιος μου. πότε τον έκανες, Όταν γέννησα, τα γέννησα και εσένα μωρό μου. Το καλύτερο παιδί. Ποιος? Εσύ λέω το καλύτερο παιδί σου. Το έχω. Το λένε όλοι. Και τώρα κάνεις και άλλο κομμένταρι. Ναι ρε, commentary gameplay ρε μαλάκα, τι commentary. Άρε πέθανα. Ενώ έχεις βάλει και τα ακουστικά αυτά. Όχι ρε, ποια ακουστικά. Έχεις βάλει να ακούγεται η ηχογραφή τέλος πάντων. Ναι ρε, Πες και καλά για το παιδιά. τι να πω. Ένα γεια στα παιδιά. Γεια σας παιδιά. Πες το ξαναπούτε. Ρε άμα σε γκαμίσω από κόλλο. Ελπίζω να το ξαναπούμε. Μη κοροϊδεύεις τη δουλειά μου. Πρέπει να σε πέρασε ρολάκα. Τι είναι? Την οργάνωση κιόλας. Ναι ρε, με πληρώνει η γιαγιάκα μου. Το κομμένταρι. Πόρε γάμο το λάθος βιβλίο. Μου παίρνε τα γύρω. Γκάμες ο καιρός. Χάρη το μεταξύ. Ορίστε. Χάνουμε λέω και τα έχω πάει καλά ρε γάμο το. Στο κομμένταρι που είσαι βάση. Ναι, παρακαλώ. Για ρίξ' το. Έλα, πες φίλε, πες. Λέει γάμο του. Τι θα σου πω. Gameplay που είσαι με βάση. Πώς τι σκόρ έκανες. Δεν θυμάμαι. Βρήκαμε και... Βρήκαμε και στην αρχή game. Έχεις πρόβλημα φιλάρα? Γιατί άμα σε γκαμίσω να μου πεις όταν θα κοιμόμαστε μαζί. Είχαμε πεθάνει στα γυριά σου. Έχεις πρόβλημα, επαναλαμβάνω. Τι γελάς ρε, κλάνεις τώρα ή γελάς? Ελπίζω δεν ξέρω μου. Πρέπει να κάνω κόρη με κλαις. Ρε θα σε γκαμίσω σου λέω. Πότε κάνω 13 τέτοια. Ξέρεις τι είναι γκαμίσει? Έχεις βιώσει γκαμίσει? Ποδόση. Γκαμίσει έχεις βιώσει? Βιώσει όχι. Τότε δεν ξέρεις τι θα πει γκαμίσει. Γιατί άμα σε γκαμίσω εγώ έχω βάλει δάκτυλο, ξέρεις τι θα πει δάκτυλο? Ναι μαλάκα, δεν κάνω πλάκα, το έχω κάνει. Το κουμπιζόσουν. Ω fuck. Τι είπες μωρή καριόλα? Τίποτα. Τι να πω? Πες και δεν λες. Πας και κλαις. Τι μου λες. Δεν ξέρω τι σου λέω. Ρε γάμο εδώ. Θέλω πώς θα φάω καλαμπόκι. Τι ακούς ρε. Ναι πες. Έχω φάει ένα σπυράκι ρε φίλε πάνω στα χέρια. Όχι ακριβώς πάνω. Φαίνεται κακάσι μου εδώ. Δεν πρέπει να είναι σπυράκι. Το βγάζουν πολλά παιδιά, δεν ξέρω. Πώς λέγεται ρε πούστη μου? Δεν είναι σπυράκι. Ρε αυτό έχω μια τέτοια βλακιά. Σε πονάει. Όχι, μην το σπάσεις. Πρέπει να είναι τέτοιο ρε. Μύκητας. Μη κοίτας την πούρη μου πίσω με κοροϊδεύεις τελείως. Όχι ρε, σοβαρά μιλάω. Πού ρε.
Πώς να το πω ρε μαλάκα, όχι ακριβώς με κοιτάς. Μόλυνση. Κάτι ναι, γιατί το βγάζουν πολλά παιδιά τώρα στο σχολείο. Πλάκες. Το κάνω κάτι. Ελεύθερη το έβαλε, δεν το... Ποιος ρε κοπέλα σου? Όχι, είναι εδώ. Το οποία λέει, το άλλαξε με παντρεμένη σε ελεύθερη. Όλοι λένε μπράβο και μπράβο. Ό,τι να είναι. Ό,τι... Τέλος πάντων, για να... Nine Gag μπαίνεις ποτέ. Nine Gag. Ναι. Ναι ρε, αρκετές φορές. Θεϊκό δε. Ναι ρε, εδώ και κανένα δίμηνο μπαίνω. Μου πω κάθε μέρα. Ναι, σου λέω εδώ και κανένα δίμηνο έχω αρχίσει και μπαίνω. Γιατί δεν μπαίνεις κάθε μέρα. Για τους... όλα τα καινούργια. Έχει τις δει και τα παλιά. Αρκετά παλιά. Οκ, εντάξει. Μαλάκα! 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 Μομπ! Έβγαλα ρε! Μομπ! Μαλάκα έβγαλα μομπ! Μαλάκα! Μομπ! Τι λέει ρε Ρε! Έβγαλα μομπ! Μαλάκα έβγαλα μομπ! Έβγαλα μαλάκα μομπ! Σου λέω έβγαλα μαλάκα μομπ! Μαλάκα! Έβγαλα μομπ! Θα τα πούμε παιδιά στο επόμενο βίντεο. Mob! Yes! Mob! Γεια σας παιδιά, καρδιά μου.